Δυσφορία, δεν ξέρω αν είναι ακριβής η λέξη, πάντως προβληματισμός σίγουρα επικρατεί, Σπύρο, φίλες και φίλοι, στην Εκκλησία από την απόφαση του Πρωθυπουργού να τοποθετήσει τον Νίκο Φίλη Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων. Γιατί ο κύριος Φίλης, ως εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, πριν από όχι ένα χρόνο, γιατί την Άνοιξη, Σπύρο, που μας πέρασε, είχε εκφραστεί κατά, θυμάστε, με τα λείψαν της Αγίας Βαρβάρας που είχαν έρθει στη χώρα μας. Είχε πει κάτι πράγματα εκεί που δεν άρμοζαν σε έναν πολιτικό έτσι παράγοντα να τα πει και έχει εκφραστεί πολλές φορές υπέρ του διαχωρισμού κράτους εκκλησίας. Μήπως δείχνει και κάτι άλλο, δηλαδή η διάθεση αυτή του Πρωθυπουργού να τοποθετήσει στο Υπουργείο Παιδείας, κάποτε ήταν και θρησκευμάτων. Τώρα είναι ένα σωρό άλλα πράγματα και τεχνολογίας και έρευνας και στο τέλος θρησκευμάτων. Έναν άνθρωπο που είναι υπέρ του διαχωρισμού κράτους εκκλησίας, δεν ξέρω. Θα μας τα πει καλύτερα ο Μητροπολίτης Φθιώτιδας. Να σχολιάσουμε έτσι γενικότερα την κατάσταση. Ο κύριος Νικόλαος, που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Σεβασμιότατε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε όλους. Να είστε καλά. Και εσείς, τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ. Πώς τα βλέπετε? Στο έργο μας, κάθε μέρα εδώ. Ναι. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Καλά, εγώ είμαι αισιόδοξος πάντοτε. Ναι, τουλάχιστον έχουμε κυβέρνηση. Και σταθερότητα. Σταθερότητα, ναι. Τα άλλα που λέτε, περί χωρισμού εκκλησίας και πολιτείας, είναι βασική ιδεολογία και αρχή του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Υπέρ του χωρισμού εκκλησίας και πολιτείας. Προετοιμάζει το έδαφος, λέτε? Προχωράει σιγά σιγά, ναι, με διάφορες αποφάσεις. Όπως είπατε, και η τοποθέτηση του κυρίου Υπουργού, του κυρίου Φίλη, ναι, είναι τοποθέτηση ενός ανθρώπου που είναι υπέρ αυτού, ναι, του θέματος, του χωρισμού, το έχει δηλώσει και μπορεί να αρχίσει να εφαρμόζει αυτό το βελούδινο διαζύγιο που λένε σιγά σιγά. Μάλιστα. Αυτοί κυβερνούν, αυτοί νομοθετούν, κάνουν ό,τι θέλουν. Τώρα εμείς ως Εκκλησία θα πρέπει να μιλήσουμε. Ναι. Τι θα πρέπει να κάνει η Εκκλησία? Να μιλήσει. Δεν μιλάει, σεβασμιότατε? Όχι. Δεν μιλάει. Να πει ποιες είναι οι θέσεις της Εκκλησίας καθαρά. Όχι με μισόλογα, ναι, όχι να κηρύξουμε πόλεμο, φυσικά, ναι, όχι. Ναι. Εμείς μνημονεύουμε και ευχόμεθα υπέρ των αρχόντων, διότι πιστεύουμε ότι το αξίωμα τους το παραχωρεί ο Θεός, τους το δίδει ο Θεός. Ναι. Και αυτή η κυβέρνηση λοιπόν έχει τις αρχές της. Σεβαστές. Κάθε ιδεολογία σεβαστή. Το κάθε πιστεύω του ανθρώπου σεβαστό. Οι δημόσιοι άνδρες όμως δεν μπορούν να λένε τα δικά τους. Πρέπει να λένε αυτά που υπαγορεύει το Σύνταγμα. Διότι διακονούν την πολιτεία, το λαό. Και ο λαός έχει τον ανώτατο νόμο, τον ηθικό του Θεού, και τον ανθρώπινο, τον κοσμικό, το Σύνταγμα. Το οποίο επικαλείται το όνομα της Αγίας Τριάδος. Λέγει ότι η παιδεία και γενικά η εκπαίδευση και η αγωγή του λαού πρέπει να είναι πνευματική και μετά να έρχονται οι γνώσεις και η ανάπτυξη. Έτσι. Πιστεύει στο Θεό δηλαδή. Τώρα λοιπόν σιγά σιγά αρχίζουν αυτά σιγά σιγά να αποκόπτονται. Η ορκομοσία των πολιτικών ανδρών, βλέπετε 12 ορκιστήκανε. Ορισμένες θέσεις των υπουργών, βγαίνει άλλος υπουργός και λέει είμαι άθεος. Αν είναι δυνατόν να είναι μέσα στο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων άθεοι άνθρωποι, ναι, να διαχειρίζονται τα θρησκεύματα άθεοι άνθρωποι, καταψυγμένοι δηλαδή στην ψυχή, να μην έχουν ίχνος πίστεως και συναισθήματος προς το Θεό. Δεν ομιλώ για τον Υπουργό, διότι ο Υπουργός δεν είναι άθεος. Δεν έχω εγώ υπόψη μου δήλωση του κυρίου Φίλη ότι είναι άθεος. Είναι κουλτουριάρης, νεορθόδοξος. Αυτός η θεωρία μιας μερίδος του ΣΥΡΙΖΑ, που είναι και χριστιανοί, έχουν όμως και τις δικές τους θέσεις. Σε αυτούς νομίζω ανήκει ο κύριος Φίλης. Μάλιστα. Ναι, σεβασμιότατε, αλλά και η διάθεση έτσι του Πρωθυπουργού να βάλει έναν άνθρωπο που δεν τόλμησε να προκαλέσει το θρησκευτικό έτσι συναίσθημα της πλειοψηφίας του λαού. Οι πολιτικοί δεν βλέπουν τέτοιες λεπτομέρειες. Ναι. Βλέπουν άλλα θέματα. Είναι το θέμα της παιδείας. Ποιος θα αντιμετωπίσει το θέμα της παιδείας? Το θέμα των διαφόρων θρησκειών που και μέσα στην Ελλάδα τώρα έχουν εισβάλει. Δεν έχουν έτσι διάφορες ευαισθησίες στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Η πολιτική είναι ψυχρή. Θα αποφασίσει, θα διορίσει
αποβλέποντας στην επίλυση των μεγαλύτερων προβλημάτων. Ναι. Και είναι η ανωτάτη παιδεία, ξέρετε όλα αυτά. Έχουν πολλά προβλήματα. Γι' αυτό και το Υπουργείο Παιδείας, νομίζω, όπως διάβασα, δεν ήθελε κανείς να το πάρει ευχαρίστως. Ο κύριος Φίλης είναι ισχυρός πολιτικός. Έχει την τόλμη της γνώμης του. Ναι. Άσχετα αν μερικά πράγματα είπε και διαφωνούμε με αυτά. Αλλά ο καθένας έχει και μια άλλη γνώμη και άποψη. Έτσι. Ναι, πολιτικός είναι, μπορεί να είναι και ισχυρός όπως τα λέτε, αλλά δεν είναι πνευματικός, δεν είναι καθηγητής, δεν έχει σχέση με την παιδεία, δεν ξέρει τα ζητήματα και τις ανάγκες της παιδείας. Δεν τα ξέρω αυτά. Ναι. Εκείνος που τον ορίζει πρέπει να τα έχει υπόψη του όλα αυτά. Ναι. Και να ορίζουν τον καλύτερο. Ναι. Αυτόν που θα διακονήσει την πατρίδα, θα την υπηρετήσει και θα σεβαστεί και την επικρατούσα θρησκεία. Και τα άλλα θρησκεύματα, διότι και στα άλλα θρησκεύματα υπάρχουν άνθρωποι καλοί, έτσι. Άλλωστε έχουμε ανέξια θρησκεία. Ναι. Σεβασμιότητα, επειδή είπατε και για την Εκκλησία, να θυμίσουμε λιγάκι τι είχε πει τότε που είχε προκαλέσει ο κύριος Φίλης με τα λείψανα της Αγίας Βαρβάρας. Είχε πει ο Αρχιεπίσκοπος να σιωπήσει, λέει, γιατί η εποχή μας και ο λαός μας δεν έχουν ανάγκη από λόγια, αλλά από λόγο. Ναι. Είχε κάνει κάτι σχόλια. Ναι. Σε μερικά είχε δίκιο. Ναι. Δεν προσέχουμε κι εμείς οι εκκλησιαστικοί. Ναι. Δεν θα σχολιάσω εγώ την έλευση των τεμαχίων εκ του λειψάνου της Αγίας Βαρβάρας, ούτε τι επισημότησε δόθη, σεβόμεθα τα Άγια Λείψανα, σεβόμεθα την Εκκλησία μας, δεν τα σχολιάσω, αλλά ξέρετε, ο πολλής κόσμος και οι άλλοι πολιτικοί, μάλιστα αν έχουν και μια χαραγμένη ιδεολογία φιλορθόδοξη, τα βλέπουν περίεργα. Ναι. Τα βλέπουν περίεργα. Σεβαστές οι απόψεις, όχι όπως να δημιουργούν έτσι τραύματα στην πίστη των χριστιανών. Μάλιστα. Ναι. Καλύτερα ήταν ο κύριος Υπουργός να μην τις είχε κάνει τις δηλώσεις εκείνες. Απλούστατα να έστελνε μια επιστολή στον Αρχιεπίσκοπο ή στην Ιερά Σύνοδο και να έλεγε ότι, ξέρετε, διαφωνώ με αυτό που έγινε, με την υποδοχή ή με τις επισκέψεις των λειψάνων σε διάφορα μέρη. Καλό είναι αυτό να καταθέτουμε την άποψή μας, αλλά η δημοσιοποίηση δημιουργεί άλλα προβλήματα. Μάλιστα. Αντιδράσεων και διχασμού. Μάλιστα. Στο διατάφτα λοιπόν η Εκκλησία τι πρέπει να κάνει? Βλέπετε ότι η Εκκλησία είναι συγκαταβατική. Η Εκκλησία δέχεται όλες τις απόψεις. Αλλά εμείς πρέπει να έχουμε και μία σταθερή τακτική. Να λέμε τον λόγο της αληθείας, όπου χρειάζεται να χτυπάμε και τον μπαστούνι λίγο. Ναι. Γι' αυτό μας το έδωσε η Εκκλησία, τον μπαστούνι. Ναι. Είναι να στηριζόμεθα και τον άτακτο να τον βάζουμε στη θέση του. Τώρα το να μην μιλάμε καθόλου ή να λέμε άλλα πράγματα νομίζω δεν ωφελεί. Ο κόσμος θέλει την Εκκλησία να μιλάει. Ναι. Όχι να μαλώνει, όχι να ερίζει. Να μιλάει για να στηρίζει το φρόνημα του Ορθοδόξου λαού. Όπως ομίλησε ο Αρχιεπίσκοπος και η Σύνοδος για το θέμα της Αγίας Βαρβάρας. Ναι. Και οι άνθρωποι ικανοποιήθηκαν. Βέβαια οι φανατικοί άρχισαν να βρίζουν τον κύριο Φίλη. Ναι. Αυτός φαίνεται ότι δεν ενδιαφέρεται για τα σχόλια των ανθρώπων. Λέει αυτό που πιστεύει. Ναι. Δεκτών είπαμε έτσι. Αλλά και εμείς να είμαστε πιο προσεκτικοί στις ενέργειές μας. Μην μας πιάνει ο ενθουσιασμός, διότι ο κόσμος δεν δέχεται υπερβολές σήμερα κυρίως. Μάλιστα, γι' αυτό που παρατηρείτε στην Εκκλησία της Ελλάδος η περιφορά λειψάνων και εικόνων δεξιά-αριστερά δεν ωφελούν αυτά. Μάλλον θόρυβος γίνεται. Μας κατηγορούν δε ότι το κάνουμε για χρηματισμό, για συγκέντρωση χρημάτων. Ναι, καταλάβατε. Ναι. Είναι μερικά πραγματάκια τα οποία πρέπει να προσέξουμε. Σωστά. Και η Εκκλησία έχει την ευθύνη της, τις έχει ευθύνες την της. ευθύνη της, βέβαια. Ναι. Πρέπει Λοιπόν, η Σύνοδος να περιφρουρεί την τάξη και την κανονικότητα. Οπότε, σεβασμιότητα, η πολιτεία να κάνει το έργο της και η Εκκλησία το δικό της. Μπράβο, το είπες Όλγα μου πολύ καλά. Η πολιτεία κάνει το έργο της. Η Εκκλησία είναι μουδιασμένη. Ναι. Ως μειόφιλε. Ναι. Γιατί έχουμε και το θέμα των εφημεριακών κενών. Τι θα κάνουμε? Ναι. Ροκανίζουν την Εκκλησία. Έχω γράψει, έχω δημοσιεύσει και φοβούμαι ότι μπορεί να χαρακτηριστώ από ορισμένους εκκλησιαστικούς γραφικός.
Διότι το τονίζω και το ξανατονίζω. Αλλά εγώ δέχομαι επιτροπές από τα χωριά που έρχονται και θέλουν ιερέα. Ναι. Και έχουμε δεκάδες κενά εφημεριακά. Τι θα κάνουμε? Παντού συμβαίνει αυτό, σε όλη την περιφέρεια. Όχι στην μόνο στη περιφέρεια και Φθιώτιδα. σε όλη την Ελλάδα. Αλλά αυτό περιμένω από την κεντρική διοίκηση μια απάντηση. Ναι. Θα αφήσουμε την ενορία να καταραίει ή θα δημιουργήσουμε αντιστήριξη? Μάλιστα. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Περάσαν 6 χρόνια τώρα. Καλύτερες μέρες δεν περιμένουμε. Να επανέλθουμε στο προηγούμενο σύστημα αποκλείεται, αφού πάμε για χωρισμό εκκλησίας και πολιτείας. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα αφήσουμε να δούμε τι θα μας φέρει τύχη? Σωστά. Θέλει τόλμη. Σωστά. Και να ξυπνήσουμε από το λίθαργο, Σεβασμιότατε. Ακριβώς. Πρέπει να γρηγορούμε. Έχουμε ευθύνη για το πίμνιό μας. Αν στο χωριό δεν υπάρχει παπάς, μάλιστα και καλός παπάς, θα μπουν άλλοι. Ναι. Θα μπουν παραθρησκευτικοί, θα μπουν Ιαχωβάδες, θα μπουν σχισματικοί. Βέβαια, περιμένουν να αδρανήσει η άμυνα της Εκκλησίας και να εισβάλλουν τα μικρόβια. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε εδώ στην επαρχία μας και ευχαριστώ και τον κλήρο και το λαό μας που δείχνουν κατανόηση και δόξα τω Θεώ οικονομούμε τα πράγματα με πολύ κόπο. Μάλιστα. Σεβασμιότατε, να μιλάτε πάντα. Με αυτό κλείνουμε, αλλά να μιλάει και η Εκκλησία. Ναι, η διοίκηση της Εκκλησίας. Να μιλάμε. Ξέρεις, όταν ο Απόστολος Παύλος βρέθηκε σε μεγάλη δυσκολία και άρχισε να του επιτίθενται και να τον σέρνουν στα δικαστήρια, είδε το βράδυ στον όνειρό του τον Χριστό και του είπε «Λάλη και μη σιωπήσεις». Λέγε τον Λόγο του Θεού. Ναι. Ο Λόγος του Θεού είναι δύναμη και ζωή και ανοίγει τα διεξόδους. Ανοίγει το αδιέξοδο και ο άνθρωπος πορεύεται. Ναι. Αυτό μας χρειάζεται να ακούσουμε και σήμερα, Σεβασμιότατε. Να είστε καλά. Αμήν, και εσείς. αμήν. Καλημέρα σας. Ο Θεός μαζί σας. Αμήν και σε εσάς. Καλημέρα.